Αγαπητέ κύριε Νίκο, διανύουμε το δεύτερο μήνα της παρουσίας του Προμηθέα Ξάνθης στο Δημοτικό Κολυμβητήριο Ξάνθης. Είναι ευκαιρία να μάθουμε μερικά πράγματα για εσένα. Είσαι έτοιμος? Βεβαίως. Πού γεννήθηκες? Γεννήθηκα στην πανέμορφη Θεσσαλονίκη. Ποιες είναι οι σπουδές σου? Σπούδασα στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στο τμήμα της φυσικής αγωγής και αθλητισμού, με κύρια ειδικότητα κλασική κολύμβηση, όπου επέκτηνα και τις σπουδές μου στην ειδική αγωγή και στη διαπολιτισμική εκπαίδευση. Από πότε ασχολείσαι με την κολύμβηση? Από 4 χρονών κολυμβάω στον ιστορικό Άρη Θεσσαλονίκης, όπου έκλεισα την καριέρα μου το 2003 και ξεκίνησα ένα καινούριο κύκλο με την προπονητική μου καριέρα του ίδιου έτους. Τι μπορεί να προσφέρει η κολύμβηση στα παιδιά? Σωστή καρδιαγγειακή λειτουργία, σωστή καρδιαναπνευστική λειτουργία, συντονισμό κινήσεων, ισορροπία, λεπτή κινητικότητα και γενικά ένα πάρα πολύ δυνατό εφόδιο για οποιαδήποτε αντιξοότητα μέσα στο υγρό στοιχείο. Τι μπορεί να προσφέρει ο Προμηθέας στην κολύμβηση? Μέσω της πανεπιστημιακής κατάρτισης των προπονητών μας μπορούμε να διδάξουμε τα 4 βασικά στυλ: πεταλούδα, ήπιο, πρόστιο, ελεύθερο. Μπορούμε να διδάξουμε το σεβασμό, την αξιοπρέπεια και μια πολύ καλή αθλητική πορεία. Ευχαριστούμε κύριε Νίκο. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ.